Τι είπαμε ότι αλλάζει ανάμεσα σε δύο παρατηρητές, και η μέτρηση χρόνου και η μέτρηση μήκους. Μήπως λοιπόν με λίγη φαντασία να πούμε ότι ο χρόνος και το μήκος είναι προβολές από κάτι άλλο σε άξονες συντεταγμένων. Δηλαδή, τι είπαμε πριν? Είπαμε ότι έχω το βέλος αυτό, το χέρι μου, όταν στρίψω το σύστημα συντεταγμένων, το σύστημα θα κοιτάει εδώ και το χέρι μου θα είναι εδώ. Η προβολή αλλάζει. Έτσι. Παρ' όλα αυτά, το μήκος του βέλους είναι το ίδιο. Άμα λοιπόν αφήναμε λίγο τη φαντασία μας ελεύθερη, ή διαβάζαμε τι έχει πει ο Μινκόφσκι, και λέγαμε ότι ρε, λες ο χρόνος να είναι και αυτός μία διάσταση, να μην είναι δηλαδή μόνο αυτό που μετράνε τα ρολόγια μας, αλλά να είναι μία διάσταση όπως και ο χώρος. Δηλαδή, είναι σαν να λέμε ποιες είναι οι διαστάσεις, ξέρω, για αυτή τη στιγμή είναι 5 μέτρα επί 3 επί 2, 10 παρατέταρτο. Εντάξει, ακούγεται τρελό, αλλά δεν είναι. Γιατί μας το δίνει σχετικότητα. Δεν είναι δυνατόν ο ένας παρατηρητής να μετράει άλλο χρόνο, ο άλλος άλλο, και να μην υπάρχει κάτι βαθύτερο από πίσω, το οποίο να το συνδέει. Αντίστοιχα λοιπόν, ζούμε κατά μία έννοια σε ένα χώρο Μινκόφσκι 4 διαστάσεων. Σε ένα χώρο δηλαδή, όπου το μήκος, πλάτος, ύψος είναι οι 3 χωρικές διαστάσεις και ο χρόνος είναι η 4η. Πολλές φορές μάλιστα, για να μπορούμε να το αποτυπώσουμε αυτό, βάζουμε, αντί να βάζουμε χ, ψ, βάζουμε μόνο το χ και βάζουμε και το ταβ, το χρόνο. Εδώ πέρα λοιπόν τι συμβαίνει? Αν υποθέσουμε ότι έχουμε ένα βέλος σε ένα χώρο 4 διαστάσεων, όπως σκέφτεστε για 3, αφήστε το λίγο πιο αφηρημένο να πάτε στις 4. Το βέλος αυτό, αν αλλάξω, αν στρίψω το σύστημα αξώνων μου, το βέλος με τη σειρά του θα πρέπει να κρατάει το μήκος του. Συμφωνείτε? Όπως στα προηγούμενα, το μήκος του βέλους κρατιόταν σταθερό, παρότι εγώ άλλαζα τη σκιά του, στο χ και στο ψ. Αντίστοιχα, αν υποθέσουμε αφαιρετικά ότι ο χρόνος είναι διάσταση, πάλι το μήκος του αντίστοιχου τετραδιάστατου βέλους θα πρέπει να είναι το ίδιο. Στρίβω τους άξονες. Οι παρατηρητές θα μετράνε διαφορετικές τιμές χρόνου και μήκους. Παρ' όλα αυτά, το μήκος του βέλους θα πρέπει να παραμένει το ίδιο. Η υπόθεση λοιπόν, το άλμα μπροστά, το οποίο μας λέει ότι δεν είναι όλα σχετικά, αλλά ότι υπάρχει κάτι βαθύτερο, είναι το εξής. Ότι δεν υπάρχει απλά χώρος, δεν υπάρχει απλά χρόνος, υπάρχει χώρο-χρόνος. Όταν πάμε να μετρήσουμε ένα απομονωμένο κομμάτι από το ένα, άρα το χώρο, ή το άλλο απομονωμένο κομμάτι, το χρόνο, μετράμε προβολές. Προβολές τι είναι? Σκιές. Άρα είμαστε καταδικασμένοι να μετράμε διαφορετικά πράγματα ένας από τον άλλον. Άμα συνειδητοποιήσουμε όμως ότι έχουμε χωροχρόνο 4 διαστάσεων, τότε καταλαβαίνουμε την ενότητα του θέματος. Πλέον λοιπόν, όπως το μήκος ενός βέλους το μετράμε με το Πυθαγόριο θεώρημα όπως το ξέρουμε, δηλαδή χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο είναι το μήκος του βέλους στο τετράγωνο, έτσι για να μετρήσουμε το χωροχρονικό μήκος, τη χωροχρονική απόσταση, αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι ότι η απόσταση χωροχρονική στο τετράγωνο ισούται με το χρονικό διάστημα ανάμεσα στα δύο γεγονότα που μελετάμε επί την ταχύτητα του φωτός, λείπει ένα τετράγωνο εδώ, οι δύο παρεκθέσεις, μείον τις συντεταγμένες χ, ψ και ζ στο τετράγωνο. Το Πυθαγόριο θεώρημα αλλάζει λίγο. Μονάδες μήκους δηλαδή γι' αυτό. Ναι. Ναι. Βέβαια πολλές φορές μπορούμε να θεωρήσουμε τις μονάδες του σε μονάδα, οπότε και πάλι μπορούμε να θεωρήσουμε ότι είναι και μονάδες χρόνου. Πρακτικά είναι ένα σε μακριά. Το σε είναι μια σταθερά, όταν αλλάζει. Λοιπόν, άρα, ποιο ήταν το ξεμπέρδεμα εν τέλει σε όλο αυτό το μπέρδεμα που συζητάμε τόση ώρα? Γιατί ο ένας μετράει διαφορετικό χρόνο από τον άλλον και διαφορετικό μήκος από τον άλλον? Γιατί μετράμε σκιές. Οι σκιές είναι μοιραίο να αλλάζουν όταν τις κοιτάμε από διαφορετική γωνία. Το μήκος όμως θα παραμείνει το ίδιο. Το μήκος του αντικειμένου θα παραμείνει το ίδιο. Ποιο είναι το λογικό άλμα που πρέπει να κάνουμε? Ότι από τις 3 διαστάσεις πάμε στις 4.
αφού πάμε στις 4, ξεχνάμε αυτό που ξέραμε περί χώρου, ξεχνάμε αυτό που ξέρουμε περί χρόνου, μαθαίνουμε περί χωροχρόνου. Αυτό είναι. Λοιπόν... Πάντως κατά μία έννοια και στη γεωδεσία πλέον, ενώ κλασικά μιλάγαμε στις τρεις διαστάσεις πλέον, στα παγκόσμια συστήματα, τα οποία είναι το υπόβαθρο για τα τοπικά συστήματα, έχει μπει πια και η παράμετρος του χρόνου μέσα. Διότι η φυσική επιφάνεια δεν θεωρείται πλέον σταθερή, είναι δυναμική. Για τους γνωστούς λόγους. Οπότε αναγκαστικά, επειδή κάθε 2 χρόνια περίπου το πλαίσιο επαναβεβαιώνεται, έχει μπει και η παράμετρος χρόνος μέσα. Βέβαια, ακόμα από το 1984 που έγινε το σημερινό παγκόσμιο σύστημα αναφοράς, δεν είναι τόσο μεγάλες οι διαφορές ώστε να πούμε ότι δεν μένουν μετρήσιμες, αλλά όχι τόσο ώστε να μας επηρεάζουν στις καθημερινές μετρήσεις. Οπότε και το W384 που βγάλαμε τότε παραμένει το ελλειψοειδές αναφοράς και το σύστημα αναφοράς. Μάλιστα. Μάλιστα, ναι. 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 Τώρα. Όπως λοιπόν ο χώρος και ο χρόνος είναι μέρη μιας ενότητας που λέγεται χώρο-χρόνος και μεταξύ τους αυτά μετασχηματίζονται με αυτό που είπαμε, τους μετασχηματισμούς Lorentz που είχαμε αναφέρει στην αρχή. Όντως δηλαδή ανάμεσα σε δύο παρατηρητές, για να πάμε από τις συντεταγμένες χώρου και χρόνου που μετράει ο ένας στις συντεταγμένες που μετράει ο άλλος, πρέπει να μετασχηματίσουμε κατά Lorentz. Έτσι λοιπόν και η ενέργεια με την ορμή ενός σώματος, και πάλι δύο διαφορετικοί παρατηρητές θα μετράνε αλλαντάλλον μεταξύ τους. Η σχέση ανάμεσα στους παρατηρητές είναι μέσω των μετασχηματισμών Lorentz. Όπως λοιπόν είχαμε την χωροχρονική απόσταση για το μήκος και το χρόνο, έτσι για την ενέργεια και την ορμή έχουμε τη λεγόμενη τετράορμη. Το μέτρο της τετράορμης, το τετράγωνο, ισούται με το τετράγωνο της ενέργειας με το τετράγωνο της ορμής επίσης. Η ποσότητα αυτή λοιπόν είναι αναλύωτη για κάθε αδρανειακό σύστημα. Να μην σας πάω σε βαθιά μαθηματικά, αυτό ισούται με τη μάζα στο τετράγωνο. Στην πραγματικότητα λοιπόν αυτό το οποίο μας λέει όλο αυτό είναι ότι ο τρόπος με τον οποίο μετράμε ενέργεια σχετικότητα άλλαξε. Γιατί η ενέργεια και ορμή πλέον είναι μία ενότητα, μία οντότητα. Και η ποσότητα η οποία παραμένει αναλύωτη ανάμεσα σε παρατηρητές αδρανειακούς είναι η μάζα του σώματος επί την ταχύτητά του στο τετράγωνο. Έτσι λοιπόν, εκεί που ξέραμε ότι ένα σώμα που κινείται έχει απλά μια κινητική ενέργεια, το 1 δεύτερο μη β τετράγωνο που μαθαίναμε στο σχολείο, πλέον όταν από το 1 δεύτερο μη β τετράγωνο πλέον μετράμε ορμή στο τετράγωνο και μάζα στο τετράγωνο. Είναι αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι η μηχανική του σύμπαντος αλλάζει. Αλλάζει και εμείς τι παρατηρούμε ότι η αδράνεια ενός σώματος μεγαλώνει όσο πάμε σε πιο υψηλές ταχύτητες. Δεν φούσκωσε το σώμα, η μηχανική άλλαξε. Τελικά αλλάζει η μηχανική ή απλά η μηχανική που ξέρουμε της καθημερινότητας είναι απλά μια υποπερίπτωση της γενικότερης? Το δεύτερο, εξαρτάται πόσο προσεγγίζεται. Αν προσεγγίζεται top-down, πάμε ότι έχουμε την απόλυτη θεωρία και κοιτάμε υποπεριπτώσεις. Άμα το πας bottom-up, πας ανακαλυπτικά. Δηλαδή ξεκινάς από αυτό που ήξερες και αρχίζεις να διευρύνεις. Εγώ το πάω bottom-up στην. Αλλά είναι το ίδιο πράγμα. Το σύνηθες για τον άνθρωπο είναι ακριβώς το bottom-up. Αλλά εγώ έχω θέσει το ερώτημα ήδη από το σχολείο στους καθηγητές. Για σκεφτείτε μια γενιά παιδιών η οποία αντί να πάρει τη δικιά μας ας πούμε κατεύθυνση, αρχίζει και μαθαίνει από πάνω προς τα κάτω. Πόσο διαφορετική θα ήταν η προσέγγιση αυτής της γενιάς σε πάρα πολλά πράγματα. Σίγουρα, αλλά. Δηλαδή πάμε σε φιλοσοφική πια ναι, αλλά προσέγγιση. Μην ξεχνάτε αυτό το σημείο, γιατί αν μην πάρετε μόνο την επιστήμη, πάρετε κάθε κλάδο. Ότι για να μιλήσεις για κάτι, για να μπορέσω εγώ σαν ένα παιδί να διδάξω φυσική, πρέπει να το πιάσω από τις εμπειρίες του. Από τι έχει εμπειρία. Δεν έχει τα εργαλεία τα απαραίτητα. Και δεν έχει την εμπειρία. Δηλαδή και με εικόνες να το έκανα το μάθημα και να μην έβαζα μαθηματικά, που στη φυσική δεν γίνεται, έστω ότι γινόταν, τι έχει εμπειρία ένα παιδί? Ζεστό κρύο, ψηλό κοντό, χοντρό αδύνατο. Ξεκινάς από τα μεγέθη λοιπόν.
Δεν μπορείς να του ξεκινήσεις να του μιλάς για τις συμμετρίες του σύμπαντος με το καλημέρα, γιατί θα σε κοιτάει. Εντάξει. Ακόμα και στο πανεπιστήμιο δηλαδή, πάμε από το συγκεκριμένο στο αφηρημένο. Επίλογος. Ωραία σύνθεση. Ο επίλογος λοιπόν εδώ πέρα είναι ο εξής. Ότι χάος. Μην κολλάτε. Η αντίληψη του χώρου λοιπόν ανάμεσα και του χρόνου ανάμεσα σε δύο παρατηρητές είναι φαινομενικά διαφορετική. Γιατί είπαμε ότι είναι οι σκιές του πραγματικού χωροχρόνου, του τετραδιάστατου. Αυτό παραμένει αναλύωτο στις τέσσερις διαστάσεις του χωροχρόνου είναι το λεγόμενο χωροχρονικό μήκος, το οποίο εμπλέκει και το χρόνο που μετράνε τα ρολόγια μας και τις αποστάσεις που μετράνε οι χαρακές μας. Ομοίως, όσο αυξάνονται η ταχύτητα, η μηχανική του σύμπαντος αλλάζει, παίρνει τη σχετικιστική της μορφή δηλαδή. Έτσι λοιπόν, η κλασική φυσική, όπως είπατε πολύ σωστά, γίνεται υποπερίπτωση της σύγχρονης, της θεωρίας σχετικότητας. Το τρίτο πράγμα, ότι η μάζα και η ενέργεια συνδέονται με την περίφημη σχέση του Αϊνστάιν, το ε μη σε τετράγωνο. Προσέξτε, όχι η ύλη και η ενέργεια. Η ύλη είναι ένα φιλοσοφικό κατηγόρημα, δεν ξέρουμε τι είναι. Λένε ότι είναι αυτό από το οποίο αποτελούμεθα. Από τι αποτελούμεθα? Από πυρήνες και ηλεκτρόνια. Και από κουάρκ και λεπτόνια. Πάμε τόσο βαθιά από κενό. Η ύλη είναι, δεν ξέρουμε τι είναι. Θεωρούμε ότι είναι κάτι, ότι πιάνουμε. Φιλοσοφικό κατηγόρημα. Οι ιδιότητες που έχει αυτό που δεν ξέρουμε τι είναι, οι ιδιότητες της ύλης είναι η μάζα και η ενέργεια. Η μάζα πάλι δεν ξέρουμε τι είναι. Αλλά εκφράζεται με την αδράνεια, με το πόσο δύσκολο είναι να αλλάξει την κινητική κατάσταση ενός σώματος. Ενέργεια δεν ξέρουμε τι είναι. Αλλά ξέρουμε ότι διατηρείται, μεταφέρεται από σώμα σε σώμα και μετατρέπεται από τη μία μορφή στην άλλη. Η μάζα, δηλαδή αδράνεια, και η ενέργεια, δηλαδή αυτό το κάτι που μεταφέρεται και μετατρέπεται και διατηρείται, είναι ισοδύναμες και η σχέση ισοδυναμίας τους, η αρχή της ισοδυναμίας όπως λέμε είναι αυτή. Όχι, δεν είναι αυτή η αρχή της ισοδυναμίας. Λάθος έκφραση δική μου. Η ενέργεια, το μη σε τετράγωνο και η μάζα συνδέονται έτσι. Η μάζα κατά μία έννοια είναι μια παγωμένη μορφή ενέργειας. Όταν απελευθερωθεί, όπως είδαμε στην πυρηνική φυσική, στις χάσεις κλπ. Όταν αυτή η μορφή ενέργειας βρούμε τρόπο να την πιάσουμε, τότε το αποτέλεσμα θα είναι να φύγει κάτι προς τα έξω. Έτσι λοιπόν, η ειδική θεωρία της σχετικότητας άλλαξε την εικόνα μας για το σύμπαν. Μέχρι τώρα δεν μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι από 3 διαστάσεις μπορούμε να έχουμε 4. Δεν μπορούσαμε να σκεφτούμε ότι μάζα και ενέργεια είναι το ίδιο πράγμα. Λοιπόν, ήταν η πρώτη από τις 2 μεγάλες επαναστάσεις, η οποία συνέβη στις αρχές του 20ου αιώνα και πρακτικά άλλαξε άρδιν την εικόνα μας για τη φύση. Η δεύτερη μεγάλη επανάσταση τώρα ήταν η κυβαντική μηχανική, για την οποία θα ασχοληθούμε στα 2 ακόλουθα μαθήματα. Η κυβαντική μηχανική μιλάει για το τι γίνεται σε ένα σύστημα, σε ένα σώμα, όταν αρχίζουμε να ελαττώνουμε, να κοιτάμε όλο και πιο μέσα, όλο και πιο μέσα. Άρα, αν σκεφτούμε ότι η κλασική φυσική που είναι η εμπειρία μας είναι εδώ, όσο κοιτάω πιο μέσα, όσο πάω στο πιο μικρό, αρχίζει να ισχύει η κυβαντική μηχανική. Και όσο πάω στο πιο γρήγορο, αρχίζει να ισχύει η θεωρία της σχετικότητας. Λοιπόν, αυτά είχα να σας πω. Τι γίνεται στο μικρό και γρήγορο? Εκεί ισχύει η κυβαντική θεωρία πεδίου, όπου μπαίνουν και τα 2 μέσα. Πλέον. Τα καταφέραμε. Στο μικρό και γρήγορο, ναι. Αλλά δεν ισχύει η γενική θεωρία της σχετικότητας με την κυβαντική μηχανική. Την ειδική, δηλαδή κάτι μικρό που τρέχει πολύ γρήγορα, μπορούμε να το καταλάβουμε. Με γενική θεωρία της σχετικότητας νομίζω ότι θα ασχοληθούμε δεν είναι κάπου στο πρόγραμμα. Δεν θα βάλουμε γενική θεωρία της σχετικότητας στην ροή των μαθημάτων, γιατί αυτά έχουν σαν στόχο να μελετήσουμε τη φυσική των στοιχειωδών σωματιδίων σε μια προσέγγιση. Παρ' όλα αυτά, αναμένουμε να έχουμε ομιλητή, ο οποίος είναι πάνω στον κλάδο αυτό να είναι, τη γενική σχετικότητας, αστροφυσικής κλπ. Ο οποίος θα μας δώσει κάποια ενδιαφέρουσα ομιλία. Η σχετικότητα δηλαδή πάμε καθαρά στο μακρόκοσμο. Ναι. Ενώ η κουβαντομηχανική είναι καθαρά στο μικρόκοσμο. Ναι. Και αν καταφέρουμε να τα ενώσουμε αυτά τα 2,
Ζήτω μας. Αυτό. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ακούω οτιδήποτε απορίες έχετε, οτιδήποτε θέλετε να συζητήσουμε. Τι χάσαμε το προηγούμενο. Στο προηγούμενο είπαμε... Τα περισσότερα. Τα περισσότερα τα έδειξες, σαν βάση τουλάχιστον. Ναι. Στο προηγούμενο απλά εξηγήσαμε διεξοδικά το γιατί οι μετασχηματισμοί του Γαλιλαίου δεν ικανοποιούν τον ηλεκτρομαγνητισμό και αποδείξαμε ότι οι μετασχηματισμοί του Λόρεντς τον βοηθάνε. Κατά τα άλλα συζητήσαμε εκτενώς και τα επιμέρους φαινόμενα μέχρι και τις ιστορικούς και την πρόσθεση τεχνητών. Κάτι άλλο που θέλατε να ρωτήσετε, οτιδήποτε. Δεν έχουμε περιορισμένη θεματολογία, είναι ανοιχτή συζήτηση. Υπήρχε γύρω το 80, νομίζω ότι αυτό είχε προβληθεί και στην ελληνική τηλεόραση τότε. Δυστυχώς κάποια στιγμή κάπου στο βάθος του ίντερνετ είχα καταφέρει να το βρω ένα εκπληκτικό αμερικάνικο ντοκιμαντέρ προς σύμπαν του Einstein. Einstein's Universe. Κάπου υπάρχει μέσα στο ίντερνετ, δυστυχώς χωρίς ελληνικούς υπόδειγμους, με παρουσιαστή το Πίτερ Ουστίνοφ. Και τα εξηγούσε όλα αυτά. Ήταν επιστήμονες του αστεροσκοπείου του Πάλωμαρ. Δεν θυμάμαι τώρα που είναι, ένα-δύο ώρο, εντελώς φοβερά παραστατικά. Και είχε και το παράδοξο των διδήμων, το φαινόμενο Doppler με το κόκκινο και το μπλε, τα είχε όλα. Σε αυτό γιατί θα πήγαινε πολύ μακριά. Πολύ ωραία σειρά επίσης είναι και το Through the Whirlpool. Παρουσιάζει ο Morgan Freeman. Δεν το έχω δει ακόμα. Αν και προβλήθηκε στην τηλεόραση, κάτι δεν μπόρεσα να το δω. Ωραίο είναι και το Κομψό Σύμπαν του Brian Greene. Επίσης αυτό πάει πιο φεύγει πάρα πάει στη θεωρία φορδών κλπ. Αλλά είναι επίσης ωραίο. Και δεν ξέρω βέβαια, ξεφεύγουμε από εδώ, πάμε σε... Ναι. Άκουσα πως κάποιος Αμερικανός σύγχρονος επιστήμονας έκανε στα χνάρια του παλιού του Καρλ Σάγκαν του κόσμος. Έκανε ένα καινούριο κόσμος, το οποίο προβλήθηκε νομίζω μόνο τους προηγούμενους μήνες στην Αμερική. Ο Brian Cox όμως είναι. Ένας μαύρος, δεν θυμάμαι πώς λέγεται πώς είναι το όνομά του. Δεν ξέρω. Έχετε κάτι άλλο που θα θέλατε να συζητήσουμε? Να ρωτήσω κάτι. Όσον αφορά τη σκέψη. Ναι. Η σκέψη είναι δόνηση, δεν είναι? Η φυσική πώς το βλέπει αυτό? Σκέψου έναν υπολογιστή βασικά. Μία σκέψη είναι μία σειρά βημάτων τα οποία συμβαίνουν στον υπολογιστή σου. Πέφτει ένα σήμα από εδώ εκεί, από εκεί παραπέρα, από παραπέρα. Είναι ενέργεια. Όλες οι διαδικασίες οι οποίες συμβαίνουν στη φύση περιέχουν μεταφορές και μετατροπές ενέργειας. Η σκέψη δεν είναι μορφή ενέργειας, τουλάχιστον όπως γνωρίζουμε εμείς, όπως είναι η θερμότητα ή όπως είναι η πυρηνική ενέργεια, ας πούμε. Δηλαδή, άμα το έπαιρνες αυστηρά ηλιστικά. Με ρωτάω να δω πώς το έχει, ας πούμε, πώς το μεταφράζει η φυσική γι' αυτό. Άμα το έπαιρνες καθαρά ηλιστικά, θα έλεγες ότι όλα έχουν να κάνουν με ηλεκτρικά σήματα τα οποία πυροδοτούν χημικές αντιδράσεις στον εγκεφαλό μας και στο σώμα μας. Οπότε δεν υπάρχει κάτι, ένα συννεφάκι που λέγεται σκέψη, βάση φυσική, το οποίο κουνιέται μόνο του. Τώρα από εκεί και πέρα ο εγκέφαλος είναι πολύ παράξενο πράγμα, οπότε... Και όχι πλήρως γνωστό. Το παραδέχεται σαν ενέργεια όμως, το παραδέχεται φυσικά. Ποιο? Τη σκέψη. Πώς το εννοείς σαν ενέργεια? Ενέργεια, ότι είναι κάποια ενεργειακή μορφή τέλος πάντων. Δεν, αν μου το λες, ας πούμε, όπως η θερμότητα, δηλαδή από το ζεστό στο κρύο φεύγει η θερμότητα. Πες το ηλεκτρισμός, πες το ξέρω εγώ κινητική ενέργεια, δεν ξέρω πώς μπορώ να το πω. Ότι, πώς να σου πω, η επιστήμη είναι ηλιστική. Όταν είναι ηλιστική, τη σκέψη και την πέψη θα την εκφράσει το ίδιο. Okay, δηλαδή... Με τους δικούς της όρους. Με τους δικούς της όρους θα τους πω. Ναι, όχι, δηλαδή... Αν έχει αποπειραθεί να το εκφράσει αυτό το αυτή. Όχι, από όσο ξέρω, Αυτό δεν είμαι ειδικός στο συγκεκριμένο κομμάτι,
αλλά από όσο ξέρω. Ναι, απλά ρωτάω έτσι μήπως. Αυτό το οποίο ξέρω όμως είναι ότι η σκέψη θεωρείται κατά μία έννοια βιοχημική διεργασία. Άρα αντιμετωπίζεται ως χημικές αντιδράσεις ηλεκτρικά σήματα. Το ίδιο πράγμα όπως είναι το σήκωμα του χεριού μου ή όπως είναι η πέψη του φαγητού, ας πούμε. Το ζήτημα είναι όμως τη σκέψη, μπορούμε να την υποβιβάσουμε τόσο χαμηλά. Ούτε Μια απλή χημική διεργασία. Ούτε με μ' αρέσει η ιδέα να πω την αλήθεια. Απλά λέμε που έχουμε φτάσει μέχρι τώρα. Και σε συνάρτηση μαζί με την αναπνοή της σκέψης. Αυτό είναι καλή ερώτηση. Όχι, ρωτάω. Απλά λέω πώς το μεταφράζει, δεν ξέρω πώς το μεταφράζει φυσική. Δεν γνωρίζω σε αυτό να σου πω. Καταλαβαίνεις τώρα γιατί ρωτάω. Ναι, μια χαρά καταλαβαίνω. Αλλά δεν γνωρίζω σε αυτό να σου δώσω. Ναι, όχι, πώς απλά ξέρεις, γι' αυτό ρωτάω. Και δεν γνωρίζω αυτό να σου δώσω. Αλλά σε αυτό μπορούμε να βρούμε κάποιο βιοχημικό να ρωτήσουμε. Ναι, αυτό ρωτάω. Λοιπόν, Η θερμοδυναμική πώς συνδέεται τώρα με όλα αυτά. Αν συνδέεται. η θερμοδυναμική είναι ο κλάδος φυσικής που έχει να κάνει με τις ανταλλαγές θερμότητας. Ναι. Ξεκινάμε από το ότι άρα. Και από όσο θυμάμαι, οι τρεις νόμοι της θερμοδυναμικής είναι και θεωρούνται και οι πλέον θεμελιώδεις. Για κλειστά συστήματα τουλάχιστον. Για στατιστικές συλλογές. Όταν εμείς μιλάμε για μηχανική, μιλάμε για το τι κάνει ένα μπαλάκι, τι κάνει ένα σωματίδιο. Δεν μιλάμε για θερμοδυναμική, μιλάμε για το τι κάνουν 10 στην 20 σωματίδια μαζί. Άμα βάλω δηλαδή 10 στην 20 μπαλάκια στο δωμάτιο και αρχίσω να το κουνάω, δεν μπορώ να παρακολουθώ το κάθε ένα ξεχωριστά. Ως εκ τούτου λοιπόν, το κάθε ένα από αυτά θα συγκρούεται με κάποιο άλλο, πηγαίνει παρακεί, θα πιάνεται με το άλλο, θα πιάνεται με το τρίτο, αλλά δεν μπορούμε να το παρακολουθήσουμε. Έτσι λοιπόν ορίσουμε κάποιες στατιστικές έννοιες, όπως είναι η θερμοκρασία, όπως είναι η πίεση, με τις οποίες προσπαθούμε να περιγράψουμε και τα καταφέρνουμε μια χαρά τη συμπεριφορά του συστήματος με βάση τα μακροσκοπικά χαρακτηριστικά του, το πώς το βλέπουμε υπό την οπτική γωνία ενός περιστεριού δηλαδή. Η θερμοδυναμική λοιπόν, γιατί μιλάει για στατιστικές συλλογές, για πολλά μαζί λοιπόν σωματίδια. Όταν αυτά τα σωματίδια κινούνται με ταχύτητες κοντά στην ταχύτητα του φωτός, η σχετικότητα θα επηρεάσει και θα σου δώσει κάτι άλλο σαν αποτέλεσμα. Έχουν γίνει πειραματισμοί πάνω σε τέτοια θέματα. Ή είμαστε λίγο μακριά ακόμα, όχι, ίσως και από τεχνολογικής άποψης. Αυτό το βλέπεις αρχικά σε αστροφυσικά συστήματα. Στα αστροφυσικά συστήματα έχει το πλάσμα, το οποίο κινείται με ταχύτητες παλαβές, παραδείγματος χάρη. Υπάρχουν μια χαρά οι νόμοι που τα περιγράφουν αυτά. Υπάρχουν μια χαρά. Στο λένε στα μεταπτυχιακά. Σχετικιστικό αέριο κινείται έτσι. Βρείτε το τάδε. Όχι, υπάρχουν. Η σχετικότητα απλά παίρνει τη μηχανική που ξέρουμε και την πάει ένα βήμα παρακάτω. Αυτό γίνεται πιο θεμελιώδες και αυτό μπορεί να εγκολπώσει όλους τους επιμέρους κλάδους. Τον ελεκτροματισμό, τη στατιστική μηχανική και πάει λέγοντας. Λοιπόν, αν δεν έχετε κάποια άλλη απορία, ραντεβού σε 2 τρίτες από σήμερα. Στην αυγή, θα βάλεις ανακοίνωση. Ναι. Όχι την επόμενη, την μεθεπόμενη. Πώς είναι. Πρωτομαγεία είναι Παρασκευή, δεν είναι. Ναι. 5. Λογικά 5. 5. Εγώ ξαπέλτηκα, αλλά είναι. Λοιπόν, Πώς έχουμε μια ειρήνη τότε να ξέρουμε. έγινε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.